παθογένειες του παρελθόντος. Για παράδειγμα, από τότε που άνοιξαν, να σας πω, από τότε που άνοιξαν τα γήπεδα αν θυμάμαι καλά, στις 12 Φεβρουαρίου, έκτοτε δεν έχουμε επεισόδια στα γήπεδά μας. Χαίρομαι που βλέπω χιλιάδες παιδιά να συγκεντρώνονται μαζί με τους γονείς τους στα γήπεδα του μπάσκετ, του ποδοσφαίρου και χωρίς να συμβαίνει κανένα επεισόδιο. Αυτό είναι κατάκτηση, αυτό είναι πρόοδος. Και χαίρομαι επίσης που η Ελλάδα απέδειξε για μια ακόμη φορά, μετά από πάρα πολλά χρόνια, δηλαδή μετά από 20 χρόνια στους Ολυμπιακούς Αγώνες, που απέδειξε ότι μπορεί να διοργανώνει πολύ μεγάλα αθλητικά γεγονότα, όπως ήταν προσφάτως πριν από λίγες μέρες ο τελικός του Conference League, όπου η προετοιμασία ήταν τεράστια, πραγματικά ήταν υποδειγματική οργάνωση και πήρε η Ελλάδα τα συγχαρητήρια όλων και μια πιστοποίηση ότι μπορεί να οργανώσει και να φιλοξενήσει περαιτέρω και άλλα τέτοια γεγονότα. Επίσης, μέρα με τη μέρα εμπεδώνεται στα πανεπιστήμια μας η κοινωνική ειρήνη. Απαλλασσόμαστε κάθε μέρα από καταλήψεις και όλα αυτά τα φαινόμενα τα οποία δυσκόλευαν και δημιουργούσαν προβλήματα στην πρόσβαση των φοιτητών, των παιδιών να φοιτήσουν και να απολαύσουν το αγαθό της δωρεάν παιδείας. Βρισκόμαστε και εδώ σε ένα σημείο όπου είμαι βέβαιος πολύ σύντομα και αυτό θα το αφήσουμε πίσω. Ταυτόχρονα έχουμε νέα προβλήματα, όπως είναι η ενδοοικογενειακή βία. Είναι εντυπωσιακό ότι η εμπιστοσύνη της ελληνικής κοινωνίας στην αστυνομία αυξήθηκε κατακόρυφα, με αποτέλεσμα να αυξηθούν κατακόρυφα οι καταγγελίες των γυναικών, δηλαδή ανοίγουν στόματα, δηλαδή πίσω από τις κλειστές πόρτες όλο και περισσότερες γυναίκες που κακοποιούνταν καταγγέλουν στην αστυνομία τα περιστατικά. Έχουμε 50 συλλήψεις κάθε βράδυ, κάθε 24ωρο, δηλαδή 1.500 περίπου συλλήψεις το μήνα και βεβαίως έχουμε ιδρύσει 63 γραφεία ενδοοικογενειακής βίας σε όλη τη χώρα. Εδώ στην Πάτρα πια λειτουργεί ένα γραφείο που αφορά όλο το νομό Αχαΐας και σε κάθε νομό, έτσι ώστε να είναι σε θέση η κάθε γυναίκα, το κάθε παιδί, όποιος κακοποιείται, να απευθύνεται στην αστυνομία και να τους παρέχεται προστασία, ασφάλεια και για τον κακοποιητή σύλληψη και προσαγωγή, παραπομπή στη δικαιοσύνη. Το ίδιο ευαίσθητοι είμαστε με τα ζητήματα της βίας ανηλίκων, όπου γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια η αστυνομία να είναι κοντά σε μεγάλες συγκεντρώσεις των νέων, αν και δεν είναι αυτό απόλυτα αστυνομικό θέμα. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένα σχέδιο για την αντιμετώπιση κάποιων οργανωμένων συμμοριών από την πλευρά των μικρών παιδιών, ανηλίκων, αλλά θέλω να το τονίσω αυτό, αυτοί που έχουν ευθύνη και πρέπει να αποδίδεται προς αυτούς η ποινική μεταχείριση και αυστηρή μεταχείριση, γιατί η μεταχείριση των παιδιών είναι δύσκολη, ποινική και ευαίσθητη, είναι οι γονείς. Όσοι δεν φροντίζουν για την επιμέλεια των παιδιών τους. Τέλος, δίνουμε ιδιαίτερη βαρύτητα στο θέμα της οδικής συμπεριφοράς, τις παραβατικές συμπεριφορές. Είναι και, αν θέλετε, μια προσπάθεια που είναι και προσωπικό μου στοίχημα και του Πρωθυπουργού επίσης, και να μειώσουν τα τροχαία ατυχήματα μέσα από τον καινούργιο κώδικα οδικής κυκλοφορίας με τον οποίο ασχολείται η συντοπίτησή σας η κυρία Αλεξοπούλου, η Χριστίνα, που σύντομα θα ισχύσει, αλλά και ταυτόχρονα με τους ελέγχους, ώστε οδηγικές συμπεριφορές που οδηγούν πολλές φορές σε τραυματισμούς, θανάτους, παρασύρσεις κλπ. Να πάψουν να υπάρχουν και να μπορέσουμε να ζήσουμε όλοι μαζί μέσα στους δρόμους που κυκλοφορούμε σε καθεστώς ειρήνης. Αυτές λοιπόν είναι οι μεγάλες προτεραιότητες μας, μαζί με την καταπολέμηση της εγκληματικότητας. Πριν από λίγες μέρες, όπως είδατε, όπως μάθατε, και πριν από λίγο υπέγραψα μάλιστα και το προεδρικό διάταγμα, οριστικά, το οποίο και δημοσιεύτηκε, έχουμε τη νέα υπηρεσία, την Διεύθυνση Αντιμετώπισης του Οργανωμένου Εγκλήματος, το ελληνικό FBI, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε το σκληρό και οργανωμένο έγκλημα.